Νούμερο 8, Αλέξης Τσίπρας, λέγαμε προηγουμένως ότι ο άνθρωπος, εντάξει, δεν παίζεται στη ιδέα, το έχει πάει σε άλλο επίπεδο το όλο πράγμα. Αλλά και σε πολύ άλλο επίπεδο. Σε πολύ άλλο επίπεδο, κυρίες και κύριοι, γιατί έχουμε ακούσει όλων των ειδών τις προεκλογικές υποσχέσεις και όχι προεκλογικές στην προκειμένη περίοδο. Γιατί δεν το ξέρεις, μην είσαι σίγουρος. Αν και ναι. Έχουμε ακούσει τέλος πάντων όλες τις υποσχέσεις, αλλά πρωθυπουργός που πρώτη φορά δίνει υπόσχεση ότι θα λύσει το πρόβλημα για το που θα πηδήξει ο νέος, δεν το έχουμε ξανακούσει. Για αυτούς που έχουν φτάσει στα 30 και όταν ξυπνάνε το πρωί βρίσκονται ακόμα στο παιδικό τους δωμάτιο, που δεν μπορούν να χαρούν τις ερωτικές τους σχέσεις, βάζουμε μπροστά ένα μεγάλο πρόγραμμα για την αξιοποίηση κτηρίων ιδιοκτησίας του δημοσίου, για να στεγαστούν σε αυτά νέοι άνθρωποι. Εντάξει, κυρίες και κύριοι, το υποσχέθηκε και αυτό. Ο άλλος, ο προηγούμενος, ο ερασιτέχνης, είπε για Wi-Fi καημίες. Ο Αλέξης Τσίπρας, και απορούμε πραγματικά αυτό πώς πέρασε έτσι στα ψηλά. Ο Αλέξης... Ο Αλέξης Τσίπρας... Ο άλλος είχε βάλει Wi-Fi για το YouPorn. Αυτός στέλνει το χώρο. Σε άλλο επίπεδο, και ο Αλέξης Τσίπρας το υποσχέθηκε και αυτό. Η κυβέρνηση ΣΥΡΙΖΑ-ΝΕΛ, πάντα κοντά στους νέους πολίτες της, παρουσιάζει το πρόγραμμα Γαμιστρώνας. Γενναιόδωρο αλληλέγγυο μητρό συνουσιακής τακτοποίησης ρομαντικών νέων άστεγων σεξουαλικός. Αξιοποιούμε παλιά κτίρια του δημοσίου για να πάτε να γαμιστείτε. Τόσο καιρό δεν είχα που να πάω με την κοπέλα μου και τελικά με παράτησε. Τώρα πια με το πρόγραμμα Γαμιστρώνας δεν έχω τέτοιο πρόβλημα, αλλά ούτε και κοπέλα. Επιπλωμένα, καθαρά και άνετα σαν στο σπίτι σας. Μωρό, θα έρθεις το βράδυ σπίτι μου για ένα γρήγορο. Ποιο σπίτι σου, η παλιά ΔΕΗ είναι. Γαμιστρώνας. Μια ευγενική χορηγία της κυβέρνησης για όσους βράζει το αίμα τους. Με ΣΥΡΙΖΑ στο σφύριζα, μωρό μου. Πρόγραμμα Γαμιστρώνας από τη ΣΥΡΙΖΑ-ΝΕΛ. Γαμίστε, γιατί χανόμαστε. Ω Θεέ μου, τι... Δεν... Για εσάς είπε που ξυπνάτε στο παιδικό σας δωμάτιο.